Ναι, και γίνεται μια προσπάθεια ευαισθητοποίησης των πολιτών, των δημοτών. Ο Δήμος Λαμιαίων, η ελληνική εταιρεία αξιοποίησης ανακύκλωσης, η γνωστή σε όλους μας, μαζί με το Sky, από το κοινού οργανώνουμε αυτή την καμπάνια ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης προκειμένου οι πολίτες, οι δημότες μας να ανακυκλώνουν. Και γι' αυτό είναι και το σύνθημα «Ανακυκλώνω, το κάνω τρόπο ζωής». Ο στόχος είναι λοιπόν να ευαισθητοποιηθούμε, να ανακυκλώνουμε όλα τα υλικά που μπορούμε να το κάνουμε, χαρτί, γυαλί, μέταλλο, και να βοηθήσουμε έτσι τόσο ώστε και την καθαριότητα και την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά να επαναχρησιμοποιούμε και τα υλικά που μπορούμε μέσω της ανακύκλωσης. Ό,τι είναι χρήσιμο, να μην το πετάμε και δημιουργούμε προβλήματα στους χιτά ή στους χιτή αύριο, να τα ανακυκλώνουμε, να ανακτούμε και αξία, γιατί κάποια από τα ανακυκλώσιμα υλικά έχουν αξία. Μπορούμε λοιπόν να αποκτήσουμε, να ξαναανακτήσουμε αυτή την αξία και να βοηθήσουμε την προστασία του περιβάλλοντος. Στόχος αυτής της ευαισθητοποίησης που γίνεται σήμερα είναι όλο και περισσότεροι πολίτες να συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια. Βλέπουμε εδώ και τα σχολεία, οι μικροί, οι νεότεροι είναι πιο ευαισθητοποιημένοι από εμάς, με τη βοήθεια βέβαια των δασκάλων τους και με την καινούργια αντίληψη που έχουν οι αυριανοί πολίτες της χώρας. Ας το κάνουμε και εμείς μεγαλύτεροι, με μεγαλύτερη ευαισθησία. Είστε ικανοποιημένοι από την ανακύκλωση στη Λαμία? Υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Ξέρετε, εμείς εδώ είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση, όπου είναι το μοναδικό ΚΔΑΙ, το κέντρο ανακύκλωσης, δηλαδή δημόσιο στην στερεά Ελλάδα, αλλά μέσω της ΕΕΑ έχει δοθεί σε ιδιότητα. Αν με ρωτάτε για τα αποτελέσματα, θα σας έλεγα ότι μπορεί να είναι πολύ καλύτερα. Θα δούμε όμως σε ποια πλαίσια θα είναι η καινούργια συνεργασία με την ελληνική εταιρεία αξιοποίησης ανακύκλωσης. Υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης, μεγάλης βελτίωσης. Στόχος να βελτιώσουμε την ανακύκλωση. Ευχαριστούμε πολύ.